οτιδήποτε λέμε τώρα με την Χριστίνα μετά. Λοιπόν, πάμε με τρέξιμο. Λοιπόν, τούτα τα κομμάτια έμμεσες τεχνικές διαχείρισης νερού, μπορούσα κάλλιστα να μην τα βάλω και να μείνω στο πρώτο κομμάτι. Γιατί το πρώτο κομμάτι είναι διαχείριση νερού. Για μένα είναι το α και το ω. Άμα μιλούμε για διαχείριση νερού, να ρίχνουμε μια ματιά στο έδαφος. Και να λέμε, αν αφήνω το έδαφος μου εκτεθειμένο, εάν το καλλιεργώ επανειλημμένα, εάν δεν το κρατώ σκεπασμένο, δώρο να δω. Δεν κάνω πολλά πράγματα. Οπότε, τούτες οι έμμεσες τεχνικές να τα πάρω πολλά γλύωρα και μπορείτε να τα μελετήσετε έτσι με παραπάνω λεπτομέρεια, γιατί έβαλα και κάποιες πηγές που μπορεί να διαβάσετε παραπάνω, να μάθετε παραπάνω. Χωρίσα το όσον αφορά τις έμμεσες, τα εδαφοβελτιωτικά, τα πρόσθετα που μπορούμε να βάλουμε στο έδαφος για να μας βοηθήσουν να κρατήσουμε παραπάνω νερό. Πολλά από τούτα ακούσετε τα ίδια, απλά εγώ κάνω έτσι μια σούμα, τα μέτω μαζεύω τα ξανά και θυμίζω το, σαν μια επανάληψη, ότι εγκλειδί για να βελτιώνουμε. Τώρα μιλώ για υγρασία, εκτός από τη διατροφή των φύτων. Την οργανική ύλη, πολλά κλειδί και η εδαφοκάλυψη. Οπότε, ξεκινώντας από τα εδαφοβελτιωτικά, τον biochar, ο βιοάνθρακας, είναι ένα από τα πράγματα που ευλέψαμε και είδαμε ξυλάνθρακας, είναι το σωστό. Το πράγμα είναι μια μικροσωλική φωτογραφία του υλικού, ούλων πόρους, ούλων τρύπες. Το πράγμα σημαίνει νερό, σημαίνει θρεπτικά συστατικά και μικρόβια. Οπότε το πράγμα ρωτήσατε και τον Νίκο τον Λάρκον και δεν ξέρω τι μου την απάντηση ακριβώς ότι έρχεται ήδη ενεργοποιημένο από τη μαζί. Εξαρτάται το θέμα πια. Για να το κάνει και μόνος. Ο Λάρκος είναι το δικό του στο προϊόν, ότι έχει... Για να το βάλεις κορέκτο, το μπορείς να μαζεύσει που κάνει τη δουλειά του. Μπορώ να υλικό το οποίο μαζεύει πράγματα. Στην τελική ίνжινο που βρίσκω στη βιβλιογραφία είναι ότι το πράγμα είναι ένα υλικό, ένα πρόσθετο που αλλάζει τη φυσικοχημία του εδάφους, γιατί βελτιώνει λίγο, κάνει το πιο σφουγγάρι τη διαδικασία με το έδαφος σου, δουλεύει με τους μικροοργανισμούς του εδάφους σου και διά του σπίτι για να πολλαπλασιαστούν και δουλεύει όχι μόνο για το νερό, αλλά και για τα θρεπτικά συστατικά, γιατί είναι ένας αποθηκευτικός χώρος στην τελική. Και εγώ στη βιβλιογραφία μου το ψάχνα λίγο για τις ξηρικές περιοχές και για πειράματα που γίνανε σε ξηρικές περιοχές, είναι ότι είναι ακόμα πιο άριστη η επίδοσή του όταν το συνδυάζεις. Συνδυάζεις το με κομπόστ και συνδυάζεις το με ωφέλιμα μικρόβια. Σούπερ απόδοση σε σχέση με το να το βάλεις μόνο. Συνάνθρωπες, τι είναι Biochar. Έφτανε πότε πολύ λεπτομερά, απλά γιατί δεν έχουμε το χρόνο τώρα. Όχι, δεν είναι σταθή, είναι κάτι να το πούμε έτσι απλά, που έχει προκύψει με πυρόληση. Εντάξει, εκεί είναι βασικά αυτό που είδατε τα κελιά που βλέπετε μέσα, είναι τα αγκία του φυτού. Είναι το πράγμα. Το οποίο είναι μετατραπεί. Είναι σταθερή δομή πλέον. Όταν βάλεις δύο βαρέλια, έξω το βαρέλι, βάλεις τα ξύλα σου. Το μέσα το βαρέλι έχει το κλειστό. Και τα ξύλα τα άλλα που θέλει να κάνει στο βάρελι. Άρα, βάλεις τα ξύλα τα άλλα και χωρίς την παρουσία αέρα και στα μέσα. Άρα, στο πράγμα. Δημιουργήσουν το πορόδες στο υλικό. Σαν οξυγές ειρήνες. Ακριβώς. Έναν κάρβουνο μοιάζει με κάτι το πράγμα. Όταν έψαχναν λίγο τις συστάσεις για το πώς μπορούμε να το ενσωματώσουμε, εμείς όταν έκαναμε τα με φυτεύσεις, έβαλαμε το στον λούκο του δέντρου. Όταν έχεις υφιστάμενα δέντρα, η σύσταση του International Biochar Initiative είναι μπορείς να σκάψεις κανάλια δίπλα από τα δέντρα σου, δίπλα από τα λασάνια σου και να το εμπλουτίσεις το πράγμα με νερό για να σου κρατά. Εγώ το τι είχα κάνει ήταν ότι στην κόμη, ας πούμε, έσκαψα με την αρίδα κάποιες τρύπες και για με εμπλούτισα το. Ναι, τούτον εμπλούτισα, γιατί βασικά είναι για με κυρίως που είναι το ριζικό σύστημα σε αυτό το σημείο. Και για μένα που έφερα τις τρύπες έβαλα ένα κοκτέιλ, μικόριζες, βιοάνθρακα και αταπογίδι. Οπότε με το πράγμα, ας πούμε, τα χιστάμενα δέντρα δεν τα πειράξα το ριζικό. Ο αταπογίδης, ο ζεόλιθος, κάτι που ακούγαμε και ακούμε για αρκετών καιρών. Θα μιλήσω για τη φυτοπροστατευτική τους ιδιότητα, αλλά παραπάνω εμπετρώματα που μπορούν να κρατήσουν και να απελευθερώσουν νερό σιγά-σιγά. Και
που είναι ακόμα έναν ορυχτό το οποίο στην ίδια οικογένεια. Σοφία, ο λάκκος σου μας πει να σμίουμε δύο άνθρακα Με ανταποκριτή. Ναι. Είναι θυματικό γιατί. Così apply per lo saximo. Ναι, εκείνο που είχα δει σίγουρα ήταν ότι ο βιοάνθρακας μαζί με ωφέλιμα μικρόβια και μικρόριζες είναι σούπερ συνδυασμός. Μαζί με τον ανταπολίτη δεν είμαι σίγουρη ούτε εγώ για το κομμάτι. Θεωρητικά δεν θα έπρεπε να υπάρχει ερώτημα. Θεωρητικά. Εντάξει. Είναι και ο ανταπολίτης απλά είναι ακόμα ένα όριο. Είναι σαν να βάζεις παραπάνω δύο άνθρακα. Άρα, αφού βάλεις το ένα, δεν χρειάζεται να βάζεις το άλλο. Και έχει τις ίδιες φυσικο-χημικές ιδιότητες τούτο. Η διαφορά είναι ότι ο ανταπολίτης είναι ένα λεπτό που μένει μόνιμα, το άμα τελικά από χρόνια δεν διασπαστεί. Εντάξει. Απλά είναι ένα ανταπολίτη πέρσι, ας πούμε, και βάλεις ένα πιο άνθρακα για τσιμάνι, όλος κάποιο ζήτημα. Θεωρητικά δεν πρέπει να υπάρχει. Λογικά είναι. Όσοι θέλετε να διαβάσετε, έχω παραθέσει κάποιες πηγές που η δική μου έννοια ήταν να ασχολούμαι μόνο με ξηρικές περιοχές και για περιοχές που έχουμε πρόβλημα με νερό. Οι μικρόριζες είδαμε το στα μαθήματα του εδάφους, που είναι σημαντικές. Μπορούμε να αγοράσουμε και κάποιο σκεύασμα που να μπορούμε να εμβολιάσουμε το χώμα μας με μικρόριζες. Και το παράδειγμα που να δείξω στο τέλος για την ζωντανή εδαφοκάλυψη, χωρίς να το έχουμε εξακριβώσει τελείως, αλλά λογικό, λόγω των μικρορίζων που έβαλαμε σαν πρόσθετο, κατάφερε το σύστημα να επιβιώσει. Και μαζί με τα ωφέλιμα άλλα μικρόβια. Οπότε, να μπω στην περίπτωση τούτη και να κλείσω, όσο πιο γλυόρα γίνεται, να μιλήσω λίγο για καταποκάλυψη και για... τούτον είναι ο συνδυασμός στο κοκτέιλ που είχα πει πριν, μικρόριζες, ανταπολίτης, ωφέλιμα, μικρόβια. Τούτον είναι κάτι το οποίο δουλέψαμε μαζί με τον Δημήτρη τα τελευταία 4-5 χρόνια. Σκαρίνου βρυσούλες με τη χαρουπιά. Ο σκοπός ήταν να δούμε μπορεί να φυτευτεί το σύστημα άνυδρο στις περιοχές της Κύπρου και να επιβιώσει. Μιλούμε για μια ζωντανή μεταποκάλυψη. Στα αγγλικά μπορεί να το βρείτε σαν intercropping, alloy. Είναι βασικά ενδιάμεσες σειρές που φυτεύσεις ανάμεσα στα δέντρα σας. Οπότε δημιουργείται το agroforestry, όχι μόνο δέντρα, αλλά και μέσα στη μέση να έχουμε και αρωματικά. Το κλειδί τα κλειδιά μεθιό, ότι πρώτα φυτέψαμε εμείς στην πιο ευαίσθητη περιοχή, δηλαδή στην περιοχή που θα έβαλες τα φωτοβολταϊκά σου, νότια έκθεση, φουλ ήλιος, εκτεθειμένη, καθόλου σκιά, και που έχει και τον πιο λίγο ανταγωνισμό με τη χαρουπιά. Να φυτέψει μια δεύτερη βλάστηση. Δεύτερη καινοτομία είναι ο συνδυασμός που έχει μέσα μικρόριζες, ανταπολίτη και ωφέλιμα μικρόβια. Και φυτευτήκαν τα θυμαράκια τούτα, δεν είναι Χριστίνα την ημέρα στο φύτεμα. Βλέπετε πόσο μικρούλικα είναι. Φυτευτήκαν και δεν εμποδιστήκαν ποτέ για τα επόμενα χρόνια. Το οποίο ήταν να δούμε αν θα επιβιώσουν. Θα επιβιώσουν που βλάστηση είναι άγρια και ανταγωνισμό, θα επιβιώσουν διότι δεν θα τα ποτίσουμε ποτέ. Ούτε τη μέρα της φύτευσης. Τίποτε. Φυτέψαμε τα σε λογική περίοδο βροχοπτώσεων, ενώ μόλις ξεκινούσαν οι βροχές. Το συμπέρασμα πάρα πολλά γλυόρα ήταν, επειδή συγκρίναμε το σε δύο διαφορετικές περιοχές, ότι σε περιοχή που είχε πολύ ανταγωνισμό σε βλάστηση, μιλούμε για πολύ βρώμη και έπνιξε τα θυμάρκα μας, δεν ήταν και το πιο ιδανικό σύστημα να δεν το διαχειρίζεται κάποιος. Δηλαδή να πάει να ξεφορτίσεις λίγο τα πρώτα χρόνια που έχει λίγο θέμα, γιατί το θυμάρι μεγαλώνει πολλά πιο αργά, η βρώμη πατώνει τον τόπο, ας πούμε, μέσα σε μερικούς μήνες, οπότε δεν αντέχει τον ανταγωνισμό. Στην περιοχή όμως Σκαρίνου, για παράδειγμα, που η βλάστηση ήταν πιο χαμηλή και πιο λίγο ανταγωνιστική, με το σύστημα, τελικά καταλήξαμε να βλέπουμε ότι μετά από μερικά χρόνια τούτον δεν του κάναμε τίποτα, δεν το ποτίσαμε ποτέ, καλοκαίρι. Είχαμε μια πολλά καλή μικρή χρονιά την πρώτη χρονιά, τη δεύτερη χρονιά κάτω από τον μέσον όρο, την τρίτη χρονιά κανονικές συνθήκες. Στο τέλος, βλέπουμε ότι ξεκίνησε να πυκνώνει το σύστημα δαμέ, ξεκίνησε να χτίζει στο δεύτερο χρόνο, νομίζω, δεύτερο χρόνο είδαμε αυτοπορία του θυμαρχού. Όσο μεγάλωνε και πύκνωνε, επία στο χωράφι του κ. Κώστα τώρα τον Μάρτη εύκολα φωτογραφίες, τώρα είναι 5 χρόνια μετά.
το σύστημα όχι μόνο έζησε, θριάμβευσε. Δεν εποτίστηκε ποτέ, πέρασε και αρκετές δύσκολες χρονιές μετά από τα 2 χρόνια. Μάρτιος του 2025, άρα πέρασαν και κάποιες χρονιές δύσκολες. Σχεδόν καλύφθηκε 100% της έκθεσης τσίνης που είναι δύσκολη, της νότιας έκθεσης του δέντρου. Οπότε, αν το φανταστώ ότι έχω τις σειρές με τις χαρουπιές ή τις ελιές και ανάμεσα τους έχω τη σειρά που πάει στην νότια την έκθεση που δεν ανταγωνίζεται και ιδιαίτερα, είναι κάτι το οποίο δημιουργούμε το ατόδοντα αγροπόρες σύστημα στην Κύπρο. Μην είστε ελληνική, έχω και εγώ την ίδια διαφάνεια μετά, αλλά από την έχει εδώ στο οποίο θα τη δείξουμε εδώ. Οικονομικά βιώσιμο, θα σας πει μετά η Σοφία. Πρακτικά εύκολο να γίνει πολύ. 4 τετραγωνικά μέτρα στην νότια έκθεση, όχι παραπάνω. Το υπόλοιπο υποδιαχείριση. Τι μπορεί να κάνεις εδώ, ακοπή. Μπαίνει στο τέλος του Μαΐου ή του Απριλίου, οπότε ανάλογα με τη ποια ζώνη είσαι και κόβεις την άκρη αυλάς και δημιουργείς εδώ τα αποκάλυψη. Και αυτό μένει μόνιμο. Το καλοκαίρι, τον Ιούνιο, αυτά εδώ θα έχουν ξαναθεί. Τα θυμάρια όμως τι έχουν μέσα, και έχουν εμφανορία. Θα έχουν οι επικονιαστές χώρο να ζήσουν και τροφή. Άρα τους δίνεις δυνατότητα επιβίωσης. Έχουν και σπίτι μέσα να ζήσουν. Έχουμε κάνει άλλη μελέτη που έχει κάνει το Πανεπιστήμιο Κύπρου, που μέλησε σε εδώ τα ανθρώπου, τα σκαθάρια από κάτω. Και βρήκε εδώ, έχουμε την καλύτερη επιβίωση στα σκαθάρια. Κάνουμε ολόκληρο το διάδρομο που Κάντο πάρεις παραπάνω λεφτά να βγάλεις, κάντο. Ναι, είναι το κόστος της εγκατάστασης. Εμείς σου δίνουμε το μίνιμουμ τι χρειάζεσαι. Μόνο 4 τετραγωνικά σου και εμείς κάνει τη δουλειά σου. Αν θες παραπάνω, κάνει παραπάνω. Στην όρια έκθεση, έτσι, στο νότο. Από πίσω δεν έχει ιδιαίτερο νόημα να το κάνεις, αν δεν το κάνεις. Οκ. Και έχεις τώρα, τι ωφέλη έχεις. Μελισσοκομεία. Οκ. Αρωματικά. Και θα μας πει η Σοφία τώρα Την να βοηθάει τη θάλασσα. Οπότε, fast forward λέω ήταν. Να το κάνω λίγο σκεπτού οργανική διαφλάτσιο που ήθελα να πω είναι προσπαθούμε να βάλουμε όσο πιο πολύ οργανική στο έδαφος μας για να μπορεί να το κάνουμε σφουγγάρι, για να αποθηκεύει νερό που μόνο του, να είναι ένας από τα μυστήρα στο... Αφήνω τα και τα δεδομένα δάμε για να τα δείτε. Και πάνω την αποκάλυψη, τι άλλη λειτουργία μπορεί να παίζει. Μπορεί να κάνετε και ξηρή αποκάλυψη, όπως είπαμε, κοπή χόρτου και βάλεις και απόθεση έξτρα, αν δεν έχει πολύ χόρτο για να πάσει την αποκάλυψη. Να το δούμε μετά στο πρακτικό μας, έφεραμε τη θερμική κάμερα, να δούμε λίγο... Μάλλον δεν θα το δούμε χωρίς σήμερα. είναι ήλιος σήμερα. Δάμε θεωρούμε πολλά τεράστιες διαφορές στη θερμοκρασία. Την πιο ψηλές θερμοκρασίες τον Ιούλιο γράφαμε στο Tillage, στην καλλιέργεια, 60 βαθμούς Κελσίου, θερμοκρασία αποστήρωσης, οπότε τα μικρόβια μας ούλα του εδάφους επιάσουν χαμένα. Και οπουδήποτε αλλού, οποιοδήποτε άλλο σύστημα είχε χαμηλή θερμοκρασία. Είτε ήταν κοπή βλάστησης, είτε ήταν μη διαχειρίσιμη βλάστηση, δηλαδή δεν έκαναμε τίποτε, είτε ήταν τα θυμάρκα. Και βλέπετε τα μήκρα. Μπράβο. Βλέπετε, αυτό εδώ το Ο σημαίνει χαμηλή θερμοκρασία. Το κίτρινο είναι υψηλή θερμοκρασία. Βλέπετε οι γραμμές αυτές εδώ πώς κατεβάζουν αμέσως τη θερμοκρασία στο έδαφος. Και τούτο ήταν το δεύτερο χρόνο. Οπότε, το δεύτερο χρόνο ήταν μικρούλικα. Τον 5ο χρόνο που έκλεισε το πράγμα νουλό, έκαμε σε ένα χαλί 100% κάλυψης. Τώρα τι σημαίνει το πράγμα. Εκτός που ότι το θερμικό στρες βρίσκαμε το πολλά πιο χαμηλό, βρίσκαμε και την υγρασία πολλά πιο ψηλή. Δηλαδή είτε είχε mulching, είτε είχε τη ζωντανή αποκάλυψη το αρωματικά, βλέπαμε ότι ενώ το εύλογο είναι ο Γιώργος να φοάται τον ανταγωνισμό, αλλά λέει ότι να μου στερήσει νερό από το δέντρο μου, εμείς βλέπαμε το αντίθετο. Εμείς βλέπαμε πιο ψηλή υγρασία στο mulching, δηλαδή που ήταν στεγνή αποκάλυψη, και στο θυμάρι. Σε σχέση με την καλλιέργεια του εδάφους. Παράδειγμα, θερμοκρασίες. Και τούτο που σας είπαμε πριν ήταν υποτιμημένο το πλεονέκτημα με την εδαφοκάλυψη, γιατί η θερμοκρασία της θερμικής ήταν που πάνω. Δηλαδή, αν το που κάτω που τη στρώση, έχω περίπου 10 βαθμούς διαφορά, πιο ακόμα χαμηλή θερμοκρασία. Δηλαδή, υποτιμημένο το πλεονέκτημα που μπορεί να έχει στρώση της εδαφοκάλυψης στην Κύπρο. Που κοινό που καλάμε εμείς. Στο τέλος της ημέρας, κοινό που μας κόφτει είναι και η απόδοση. Άμα μιλώ για ανταγωνισμό, βλέπω και είναι το land equivalent ratio, δηλαδή
πόση απόδοση έχει η γη μου, με το να κάνω ένα σύνθετο σύστημα και όχι μόνο καλλιέργεια, αμέσως αυξάνω την αξία της γης, γιατί έχω διπλή απόδοση, διπλά προϊόντα, έχω και αρωματικά, έχω και τον καρπό που είχα ήδη. Περίπου υπολογίσαμε ότι γύρω στο μισό κιλό ανά τετραγωνικό μέτρο στον τρίτο χρόνο, που ακόμα ήταν στο 80% έτσι, κάλυψη. Αν κυρία Θυμάρη να βάλανε vegan. Έχετε κάποια συμπεράσματα για τα... Δεν τη δοκιμάσαμε. Ξέρουμε ότι... Είναι το θυμάρι το ημέρο. Είναι το κεφαλωτό θυμάρι. Τίμπρα καπιτάτα, η θύμους καπιτάτους, η κορυντόθυμους καπιτάτους. Στα όλα. Τρία ονόματα του θυμάρι. Το τελευταίο όνομα είναι το τίμπρα καπιτάτα. Η ρίγανη θέλει παραπάνω νερό. Που τούτο. Ρίγανη θέλει παραπάνω νερό. Εγώ τη ρίγανη δεν θα την έβαζα εγκατάσταση χωρίς πόντους νοσημένου. Ενώ το θυμάρι δεν έχει χωρίς πόντους. Το έχει το θυματασόν. Ναι, έχει Παιδιά, για τα αρωματικά, το πιτόριο Μαδρίνου, που μπορεί να μας πλέον πράγματα σαν αυτονία, τεράστιες produktes, είναι του τμήματος γεωργίας. Να με κοντά. Γεια, πώς θα κάνουμε ένα τηλέφωνο πριν. Και το τμήματος όμως παράγει το κεφαλαίο θυμάρι. Κάποιες χρονιές θα σας πει δεν έχω γιατί δεν είχα σκούρο πέρυσι. Αλλά συνήθως έχει. Εντάξει. Το άλλο πλεονέκτημα με το θυμάρι είναι το ότι που μόνο του τώρα το θυμάρι εδώ μου πλέον και πριν, με τις θερμοκρασίες που πέφτει, καθώς μεγαλώνει, πυκνώνει το πράγμα, το cushion plant, δηλαδή δημιουργήσουν το σκεύασμα από πάνω. Και οι θερμοκρασίες που πιάνναμε σε σειρές και πάνω, δηλαδή στο ακάλυπτο έδαφος και πάνω στο θυμάρι, έχει περίπου 11 με 22% πιο χαμηλές θερμοκρασίες πάνω στο θυμάρι. Ούτε καν που κάτω από το θυμάρι. Δηλαδή, που κάτω από το θυμάρι, είδαμε, βλέπεις, 61 βαθμούς δίπλα από το θυμάρι, 51 λίγο κοντά του, 44 όσο πιο κοντά του γίνεται. Και σημαντικές, γιατί άμα δουλεύουμε να σάσουμε το έδαφος μας, αλλά το έδαφος μας ψήνεται στους 60 βαθμούς, δεν νομίζω να προκάνουμε. Πρέπει να σου δίνω απλά μια παρένθεση, το να έχουμε ολόχρονα, ζωντανό ητών, σημαίνει να έχουμε μικροοργανισμούς ζωντανούς. Σωστά, πολύ σωστά. Έτσι. Η διαφορά της ζωντανής αναποκάλυψης Που την ξηρή εδαφογράφηση. Οκ. Fast forward στο τελευταίο κομμάτι, απόδοση. Τι που έχουμε δει εμείς, ενώ θα περιμέναμε έναν ανταγωνισμό, στερείται πόρους στο δέντρο μας, μάλλον το αντίθετο είδαμε, οι χαρουκές που είχαν θυμάρια να μεγαλώνουν μπροστά τους, ήταν πολλά πιο αποδοτικές που τις χαρουκές που είχαν καλλιέργεια, σκέψη καλλιέργεια, και δεν έκαναμε τη συντηρητική καλλιέργεια έδαφος. Δηλαδή, μια φορά το. Όχι τις 2 ή 3 φορές που είναι εκείνη η πρακτική που μπαίνεις και κάνεις το οργώνεις. Και είδαμε ακόμα διαφορές σημαντικές. Το άλλο πράγμα που είδαμε ήταν ότι ήταν πιο λίγο στρεσαρισμένα τα δέντρα μας μες στο καλοκαίρι. Οι χαρουκές που είχαν θυμάρκαν μπροστά δεν ήταν τόσο στρεσαρισμένες όσο εκείνες που είχαν καλλιέργεια. Στο όρο η αύξηση παραγωγής ήταν 40%. Ναι. Πιο πολύ. Εγώ στα 3 χρόνια που τα μετράμε. 40% εξωτερική παραγωγή σε σχέση με την άρρωση, σε σχέση με το να κάνουμε με την καλλιέργεια. Ρωτήσω, πώς μετράς το στρες? Με το υδατικό δυναμικό. Εντάξει, είναι ένα εργαλείο που μπορεί να πιάσει ένας γεωργός να το μετρήσει. Ήταν κάτι όμως που είχαμε εμείς τη δυνατότητα μέσω του Δημητρίου του Πανεπιστημίου Κύπρου να το κάνουμε τη μέτρηση. Και το τελευταίο είναι μια σύγκριση ανάμεσα στην απόδοση των δέντρων που ο κύριος Κώστας έκαμε καλλιέργεια και συνέχισε να ποτίζει. Τα δέντρα που έκαναμε καλλιέργεια, αλλά εμείς κόψαμε το νερό για 3 χρόνια, γιατί έτσι θέλαμε να έχουμε μέτρο σύγκρισης. Και τα δέντρα που κόψαμε το νερό, έβαλαμε τους θυμάρκα. Και κατά μέσον όρο, βλέπουμε ότι τα δέντρα που έγινε την καλλιέργεια, αλλά δεν εποτίζουν τα σχεδόν, δεν επαράξαν τις χρονιές που σταματήσαμε το ποτίσμα, μηδενική σχεδόν απόδοση. Τα δέντρα που είχαν τα θυμάρκα συνεχίσαν να παράγουν, έπαιζε η απόδοση, αλλά συνεχίσαν να παράγουν περίπου το 30% ή στο 50% των τρίτων χρόνων τους σε σχέση με εκείνα που ποτίζαν. Άρα, έχεις άμεση εξοικονόμηση νερού, γιατί εμποτίζεις, έχεις άμεση εξοικονόμηση ενέργειας και αν μιλούμε για καταδίχηση άνθρακα και εκπομπές, έχεις μόνο savings στην περίπτωση της καλλιέργειας.
Και κλείνουμε. Λοιπόν, λίγα εισαγωγικά. Εμένα με ξέρετε, είμαι εδώ με δύο τώρα ιδιότητες. Είμαι ως συντονιστής της Σχολής Περιβαλλοντικών Σπουδών στο Keys College, των προγραμμάτων που έχουμε εκεί της βιολογικής παραγωγής και της τυποτεχνίας, και ως διευθυντής έρευνας στο Keys Research Center. Μέσω αυτού του προγράμματος, μέσω του Ερευνητικού Κέντρου, έχουμε δράσει στο έργο αυτό εδώ, στο οποίο θα σας δείξω πολλά πράγματα ενδιαφέροντα, ελπίζω. Ξέχασα. Είμαι εδώ και το κάνω αυτό. Μισή ώρα. Εντάξει. Λοιπόν, τι έχουμε λοιπόν τώρα εδώ? Καταρχάς να καταλάβουμε που είμαστε και γιατί μιλάμε για αυτά τα θέματα. Είμαστε εδώ στην Κύπρο. Το κίτρινο τι είναι? Είναι περιοχές στην Κύπρο που μετατρέπονται σε έρημο. Οι περιοχές στην Μεσόγειο που μετατρέπονται σε έρημο. Είναι οι περιοχές που είναι ευαίσθητες στην ερημοποίηση. Και είμαστε εδώ, σχεδόν όλη η Κύπρος είναι μέσα, είναι η κομμάτια της Κρήτης, η Ανατολική Ελλάδα. Όχι όλες οι περιοχές, η Δυτική Ελλάδα είναι μια χαρά. Εντάξει, δεν έχει πρόβλημα. Η Δυτική Ιταλία επίσης, αλλά η Νότια Ισπανία βλέπετε χαμός. Γι' αυτό έχει σημασία όταν σας δει κάποιος, εγώ έκανα κάτι εδώ, να καταλάβετε ότι είστε σε τελείως άλλο κόσμο από ότι εδώ. Εντάξει, για να φτάσουμε στις κλιματικές καταστάσεις εδώ πέρα, να πάμε στα 1000 μέτρα υψόμετρα. Okay. Για να καταλάβετε το ανάλογο. Άρα η Κύπρος είναι σε μια ζώνη πολύ ευαίσθητη. Είμαστε εδώ. Και τι μας περιβάλλει? Η Ευρώπη. Όχι η Ευρώπη, δεν είμαστε στην Ευρώπη. Δεν είμαστε στην Ευρώπη. Παίρνουμε αεροπλάνο και πηγαίνουμε διακοπές στην Ευρώπη και νομίζουμε ότι είμαστε στην Ευρώπη. Δεν είμαστε. Είμαστε οι γείτονες της Σαχάρας. Αν δεν υπήρχε ο Νείλος εδώ, ούτε εδώ θα υπήρχε πράσινο. Είμαστε στο ένα από τα πιο ξηρά μέρη στον πλανήτη Γη. Γι' αυτό που σας λέμε τώρα είναι το μέλλον. Και η Κύπρος, την προηγούμενη δεκαετία, του 60 και του 70, είχε σχεδόν διπλάσια βροχόπτωση από δίπλα. Κοιτάξτε πώς πάλι είχε πρόβλημα νερού, έτσι. Και πάλι είχε πρόβλημα νερού, εντάξει. Ναι. Άρα πρέπει να πάρουμε μέτρα. Εδώ είναι τα μέρη που είναι πιο ευαίσθητα στην ερημοποίηση, δηλαδή στην υποβάθμιση παραγωγή της γης, λόγω ξηρασίας, στην υλόκληση του εδάφους και ποιότητας του εδάφους. Και εδώ είναι ηλιές χαρουπιές. Εδώ είναι η σιτηρά. Βλέπετε, κυρίως η Μεσαωρία είναι που έχει το τεράστιο πρόβλημα. Αλλά το και άσχημα που πάθωσε, μισοκόκκινο. Άρα αυτά που λέμε, τα λέμε γιατί έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Και ποιο είναι το βασικό θέμα που είπαμε, κάνω επανάληψη για τα προηγούμενα μαθήματα, ότι αν καταστρέφουμε τον εμείς με τα χέρια μας, βγάζουμε τα μάτια μας με τα χέρια μας, καταστρέφουμε την υποδομή του εδάφους, εντάξει, χάνουμε την ικανότητα, τη βοήθεια που μας δίνει η φύση για να αντιμετωπίσουμε την ξηρασία και την ερημοποίηση. Άρα αυτό το κομμάτι πρέπει να το διατηρήσουμε, αυτή τη δομή. Πώς τη χαλάμε? Μπαίνει εδώ. Λέμε καλλιέργεια, πρέπει να λέμε πλέον κακοέργεια. Τη λέξη καλλιέργεια πρέπει να τη ξεχάσουμε. Δεν είναι πλέον καλλιέργεια σε αυτή τη στιγμή. Να κάνεις αυτό στη Βόρεια Ευρώπη που είναι πλημμυρισμένα τα εδάφη, ναι. Γιατί εκεί πρέπει να βγάλεις το νερό από μέσα. Εδώ κάνουμε το ανάποδο, θέλουμε το νερό μας. Δυστυχώς πήραμε πρακτικές, αντιγράψαμε πρακτικές από τη Βόρεια Ευρώπη, τις πήραμε εδώ και λέμε τι ωραία θα κάνουμε κι εμείς γεωργία. Δεν κάνουμε έτσι γεωργία. Έτσι βγάζουμε τα μάτια μας. Εδώ μια κλασική έρημος ήταν το πρώτο. Ο λόγος που είμαστε σήμερα εδώ είναι αυτός εδώ. Είναι η εμπειρία που είχα η Κριστίνα, την είχε και αυτή την εμπειρία, την έφερα το 2017. Είναι και η Μανουέλα εδώ που και αυτή βασανιζόταν από τότε. Στο χαρουπόδασος που προσπαθούσε να φτιάξει το Πανεπιστήμιο Κύπρου, στην Πάθο, στους Ορίτες. Στην έρημο. Ναι, στην έρημο, 5.000 δέντρα και μας πήρε εμάς να βοηθήσουμε και το έδωσε τη δουλειά σε ένα γεωπόνο, δεν θα πω το όνομά του, άνθρωπος δεν ήρθε, αυτά ήξερε να κάνει. Και να αναπτύξει το δάσος αυτό εδώ με τις χαρουπίες, και τι έκανε το καλοκαίρι? Να το κάνει το έδαφος σπούδα. Και όταν πέρα από μέσα και μετά ποτίζαμε από πάνω. Ποτίζαμε €1 το δέντρο κάθε φορά για να ζήσει. Μα τελικά σταμάτησε. Όχι, δεν σταμάτησε. Εντάξει, εκείνη. Τώρα έχει και μια ασιακή παραγωγή, αλλά με πολύ μεγάλο κόστος. Αυτό είναι το θέμα. Πήγε λεπτά το πανεπιστήμιο, πλήρωνε. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό ένας αγρότης μόνος. Να βάζει, να ποτίζουν εδώ
2 φορές μία φορά το μήνα τουλάχιστον με βιτία να πηγαίνει σε κάθε ένα δέντρο, 5.000 δέντρα να το υποστηρίζει. Ενώ θα μπορούσε να έχει κάνει άλλα πράγματα για να εξοικονομήσει και την υγεία του εδάφους και την βιοποικιλότητα και την παραγωγή. Λοιπόν, πάμε εδώ. Τι λοιπόν κάναμε, εδώ είναι από τους ορίτες, το πρώτο πράγμα που κάναμε. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν ότι αντί να κάνουμε την έρημο, θα περιφράξουμε ένα κομμάτι και θα φτιάξουμε εδαφοκάλυψη. Και χρησιμοποιούμε αυτά τα μηχανήματα. Πάλι το τρακτέρ θα χρησιμοποιήσουμε, μηχάνημα είναι εργαλείο, είναι μαχαίρι. Είτε θα το βάλεις να κόψεις την καρδιά σου ή να κόψεις το ψωμί. Εργαλείο είναι. Ποιο εργαλείο όμως θα βάλουμε? Βάζουμε από πίσω το στελεχοκόπτη με αλυσίδα ή αυτό που είναι με τα μαχαίρια και κόβουμε και κάνουμε το μάτσιο που έλεγε πριν η Σοφία. Και όχι εδώ τη φρέζα ή πώς το λένε αυτό το άρωτο να κάνουμε πηγή άνω κάτω. Okay. Αυτό απαγορεύεται. Χ στην Κύπρο. Δεν πρέπει να ξαναχρησιμοποιείται. Αυτή είναι η μέθοδος λοιπόν για να δουλέψουμε. Όταν το κάναμε αυτό λοιπόν, είδαμε και ωραία αποτελέσματα. Το κάνουν και άλλοι στις ελιές. Εδώ είναι ένας από τους συναδέλφους της Θρακίδης, λέγεται, είναι, νομίζω πως στη μεριά της λέμε σου υπάρχουν, είμαι σίγουρος. Το κάνει όπως εκεί. Και εδώ παραδείγματα, εδώ είναι η Σοφία που τα έχει κάνει αυτά εδώ, 55 βαθμούς πάνω στο άχυρο, 35 κάτω από το άχυρο. Το χαρτόνι βοηθάει επίσης. Ναι. Έχει προβλήματα. Βοηθάει, αλλά θέλουμε ένα στρώμα να πιάνει πολύ αέρα. Αυτό πρέπει να είναι, βλέπετε το μέτρο εδώ, 15 εκατοστά πάχος για να δουλέψει. Το να βάλεις σε χαρτόνι από κάτω, εντάξει, δεν θα λέγα όχι, αλλά σίγουρα πρέπει να κάνεις εδαφοκάλυψη. Και εδώ είναι η Μανουέλα, που είναι η Μανουέλα, να τη Μανουέλα, που την έχω κάνει διάσημη, δεν το ξέρει. Είναι από την πουλαματική της εργασία που βάλαμε μετρητές εδώ υγρασίας κάτω από το άχυρο και στο ελεύθερο τετράκι εδώ που το φωτίζαμε. Εδώ φωτίστηκε το 18 τώρα, τον Αύγουστο του 18, ένα πόντισμα εδώ πέρα και το επόμενο πόντισμα στο τέλος του Αυγούστου. Και μετράγαμε την υγρασία εκεί που είναι κάτω από το άχυρο, το μπλε, και χωρίς το άχυρο. Χρειάζεται να σας πω πολλά. Απώλεια νερού εδώ, τα σε 20% απώλεια. Αν δεν φωτιζόταν εδώ το σύστημα, αυτό εδώ θα εξαιρετόταν. Okay. Και εδώ η υγρασία που κρατάει πολύ καλύτερα το άχυρο. Το εντός 5 εκατοστών μέτρων τι εννοείται? Εκεί είναι που βάλαμε τον αισθητήρα. 5 εκατοστά κάτω από το έδαφος. Ενώ ήταν 15 ώρες το μάτι, στα 5. Ναι, εμείς το βάλαμε κάτω από το έδαφος, κάψαμε στα 5 εκατοστά και βάλαμε τον αισθητήρα. Ναι. Εδώ είναι μέρα νύχτα. Μέρα νύχτα έχει διακυμάνσει. Η υγρασία έχει μέρα νύχτα. Τη μέρα πέφτει και τη νύχτα ανεβαίνει. Αλλά εδώ είναι το πόντισμα το επόμενο και βλέπετε πάλι θα είναι στο ίδιο επίπεδο. Αλλά. Λοιπόν, το σύστημα που σας είπε η Σοφία πριν, δεν το λέω περισσότερο, σας εξηγήσαμε λοιπόν γιατί χρειάζεται εδαφοκάλυψη. Εδώ η ζωντανή εδαφοκάλυψη μας έδωσε αυτά. Εδώ παραδείγματα θυμαράκια τώρα πάνω από το θερμόμετρο 52 στο έδαφος, 32 στο θυμαράκι. Και εδώ το σύστημα που κάνει αυτή τη σκίαση, δημιουργεί αυξημένη υγρασία στο έδαφος, επωφελείται από εδώ το δέντρο, επωφελείται και η βιοποικιλότητα. Έχουμε win-win χωρίς να βάζουμε πολύ το χέρι μας στη τσέπη και εδώ 40% υψηλότερη παραγωγή. Αυτό είναι το όργανο που χρησιμοποιούμε για να μετράμε το υδατικό περιεχόμενο στο έδαφος. Εντάξει. Είναι ένα σύστημα περίπλοκο που βάζει πίεση μέσα στο πλαστό για να βγει από μέσα το νερό και όσο πιο υψηλή πίεση βάζει, τόσο πιο λίγο νερό έχει μέσα στο πλαστό. Εντάξει, αφήστε το αυτά. Είναι για εμάς. Λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν τώρα εμείς για να βοηθήσουμε την κατάσταση? Να φτιάξουμε υποδομές οικολογικές. Αυτές οι οικολογικές υποδομές, εδώ βλέπετε στην Αθήνα, σε ένα πολύ υποβαθμισμένο μέρος, βλέπετε το έδαφος εδώ, νεκρό έδαφος σχεδόν. Έχει όμως μείνει μια ομοσπηλιά εδώ. Έχει μείνει εδώ ζύζικους λόδους, η παλούρα ή κάπως τη λέμε στην Κύπρο. Κάποια σκηνιά εδώ πέρα. Εδώ με τη Μαρία ήμασταν κάποια χρόνια πριν και το κάναμε αυτό. Και λέμε αυτό το πράγμα γιατί να μην το ξαναφτιάξουμε σε περιοχές της Κύπρου που έχει υποβαθμιστεί. Και μέσω του προγράμματος αυτό, στόχο μας είναι να κάνουμε 30 χιλιόμετρα με αυτούς τους φυτοφράκτες. Εδώ πάλι ο φυτοφράκτης αυτός που είναι με χαρουπιά, είναι από κάτω η σκηνιά, είναι από κάτω τα θυμάρια. Ουσιαστικά τι κάναμε? Αυτό το σύστημα τη γράψαμε σε αυτό που σας έδειξα πριν, το θυμάρι και το φωτογραφία. Τη γράψαμε τη φύση. Αυτή τη φωτογραφία την κάναμε την Εμμανουέλα κάπου το 2017. Κάπου πάνω στην Ανόγεια. Και λέμε, γιατί να μην κάνουμε αυτό? Αφού η φύση εδώ δεν χρειάζεται τίποτα. Δουλεύει χωρίς να χρειάζεται τίποτα να κάνει κανείς. Πάει κάποιος και απλά κόβει τα χαρούπια. Ναι.
Ανύψωση. Κάνουν πολλά πράγματα. Το μπορεί να τραβάει νερό από κάτω και να ποτίζει τα θυμάρια στην επιφάνεια για να τα διατηρήσει εκεί και να τις κάνει σκιά. Είναι πολλά που έχουν ως ιδιότητες αυτά. Η σκιά τώρα, γιατί θέλουμε τη σκιά. 61 βαθμούς στο έδαφος, το γυμνό 28 βαθμούς κάτω από τη σκιά της καρουπιάς. Και εδώ είναι η θερμική κάμερα που μας τα έδειξε και η Σοφία πριν. Είπε η Σοφία 60 βαθμούς. Πάω σε κάμερα 60, 64, 67 στο γυμνό έδαφος. Εντάξει, άρα θέλουμε αυτές τις υποδομές. Δεν μπορούμε να δουλέψουμε στην Κύπρο χωρίς αυτές τις υποδομές. Γίνεται η γεωργία ασύμφορη οικονομικά γιατί χρειάζεται πάρα πολλές ισορροπίες. Ποια είναι η ζωή, νερό, που δεν το έχουμε. Κόμπος μέσα στο έδαφος, ναι. Επιφάνεια, ναι. Το κόμπος τι χρώμα έχει. Τι σημαίνει αυτό όταν βάλεις κάτι μαύρο στον ήλιο. Αλλά μόνο η θερμοκρασία κάτω από το κόμπος θα είναι σίγουρα 10 φορές πιο κάτω από το θυμάρι. Είναι λοιπόν μια ζώνη που βοηθάει. Εγώ θα προτιμούσα ανοιχτόχρωμα υλικά. Γιατί ακτινοβολούν, πάνω από το κόμπος βάλε κάτι ανοιχτόχρωμο. Ρίξε λίγα good chips, ρίξε λίγο άχυρο. Μην το αφήνεις το μαύρο εκτεθειμένο στον ήλιο. Γιατί η θερμοκρασία δεν βάζει πάρα πολύ τσίπ. Θα το στεγνώσει. Εντάξει. Δεν θέλουμε μαύρο. Εγώ σε έχω μια καλλιέργεια στην Ελλάδα με ελιές. Ο πατέρας μου ήθελε να βάλει σύστημα ποτίσματος στην αρχή. Στους μεγάλους ανθρώπους δεν τους βαλάει στο μυαλό. Και λέω τουλάχιστον βάψε τους σωλήνες λευκούς. Και έκατσε και έβαψε τους σωλήνες λευκούς για να βοηθήσουμε να μειωθεί η θερμοκρασία. Να ξέρουμε να ακτινοβολούμε, όχι να δεσμεύουμε θερμότητα. Λοιπόν, ποιο είναι το. Εδώ πάλι το σύστημα του Λότης, ένα φυτό που το έχουμε κηρύξει στον πόλεμο στην Κύπρο γιατί έχει αγκαθάκια. Είναι το φυτό που αναφέρει ο Όμηρος ως Λωτός στη χώρα των Λωτοφάγων που πήγε ο Οδυσσέας κέντρο και ξέχναγε να γυρίσει πίσω. Στην Κύπρο το χρησιμοποιούσαμε ως κόναρα, τα λέμε. Στα κατεχόμενα του κοκκίπιου συνθηκινού εμείς ακόμα τα τρώμε. Τα χρησιμοποιούν στην Αλγερία ως υπερτροφή. Έχουν και πολλές άλλες ιδιότητες, έχουμε και φαρμακευτικές. Εδώ τα έχουμε πεταμένα. Τα κυνηγάμε αυτά τα φυτά, παρότι μπορούν και έχουν 60 μέτρα ρίζα και τραβάνε νερό από κάτω και ποτίζουν την κύρια επιφάνεια. Εδώ τους έχουμε κηρύξει το πόλεμο. Λοιπόν, 26 βαθμοί Κελσίου επάνω, 60 βαθμούς κάτω. Γιατί δεν είναι μόνο ηχικό φύλλωμα, είναι τραβάει νερό από κάτω και εξατμίζει και δημιουργεί ένα κλιματιστικό. Είναι ένα μικρό κλιματιστικό αυτό. Okay. Γιατί δουλεύουν αυτά τα μικρά κλιματιστικά, γιατί όλα έχουν βαθιές ρίζες. Εδώ μιλάμε τώρα μετά από έρευνα 20 χρόνων, 20 χρόνια δουλεύουμε αυτά τα συστήματα. Η ελιά βαθιά ρίζα, η σκοινιά βαθιά ρίζα, η κυπαρίζη βαθιά ρίζα, η χαρουπιά, έτσι κατεβαίνει βαθιά ρίζα. Τραβάνε νερό λοιπόν από χαμηλά στρώματα, από πολύ βαθιά στρώματα, συγγνώμη, το βάζουν στο επιπτώριο, στην επιφάνεια το καλοκαίρι, γι' αυτό και βλέπουμε το καλοκαίρι να είναι πράσινα, ενώ τα δρόμοι θα ξεραθεί. Ποιο είναι το άλλο πρόβλημα όμως που έχουμε, θα το δούμε μετά και στα φυτά που μας έφερε ο Μάριος είναι εδώ. Είπαμε στο Μάριο, φέρε μας κάποια δέντρα από το φυτάκι από το φυτόριο για να κάνουμε μετά το πρακτικό μας. Και προφανώς το φυτόριο του έδωσε φυτά σε σακούλι 15 εκατοστό σακούλι. Τι πρόβλημα δημιουργεί αυτό το σακούλι στα δέντρα όταν πάνε να πηχθούν. Εδώ είναι ένα φυτό που λέγεται. Είναι το προσώπη σφάρκτα. Στην Κύπρο το λέμε αρκό σκουρουπαθιά ή σκουρούπαθος. Το λέτε ζυζάνιο, για μένα δεν είναι, γιατί κάνει αζωτοδέσμευση, είναι ψαψιχαμθή και φυτρώνει μόνο το καλοκαίρι. Πώς αυτό φυτρώνει μόνο το καλοκαίρι. Έχει μια ρίζα, λέγεται ανάποδο δέντρο. Από κάτω το ριζικό του σύστημα μπορεί να είναι 100 φορές η βιομάζα ή πάνω. Και πάνω σε αυτό κάναμε ένα πείραμα με μια άλλη φυτριά, την ανωρέτη την πόλα του 2020, στο Ινστιτούτο Γερικών Ερευνών, και το χρησιμοποιήσαμε για να δούμε, θα δείτε μετά. Η ρίζα του μέσα στο σακούλι, κοιτάξτε πώς πάει. Δηλαδή η ρίζα του είναι εδώ πάνω. Το πρόβλημα είναι η παραμονή στο σακούλι, ακριβώς. Πάει το φυτό θα υπάρχει εδώ ένα χρόνο, 2, μπορεί και αρχικά να τα πουλήσει. Και πάει η ρίζα εδώ πάνω. Στο καλό, η ρίζα κάτω δεν πρέπει να πάει. Τι θα σε δείξει τα πένα. Ακριβώς. Αυτό το πρόβλημα λοιπόν είπαμε θα το λύσουμε. Λέμε άντε λοιπόν να λύσουμε και αυτό το πρόβλημα, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε εγκατάσταση φυτών σε αυτές τις συνθήκες. Και τι κάναμε. Είπαμε να κάνουμε λίγο κάτι που να φτάνει τη ρίζα να πηγαίνει βαθιά.
αυτός ο σωλήνας. Ψάξαμε μετά στη βιβλιογραφία και λέμε: ρε γαμό, το αυτοί οι Αμερικάνοι μας προλάβανε. Το είχαν ήδη από το 2015 φτιάξει. Και τι είναι ένα σύστημα, δηλαδή παίρνεις ένα σωλήνα και βάζεις το φυτό να αναπτυχθεί και να πιάσει μέσα σε ένα σωλήνα και να πάει ρίζα του κάτω, να μην τον αναγκάζεται να βγει. Σε σχέση με το κλασικό κλαστράκι των 15 εκατοστών, εμείς κάναμε και άλλα πράγματα βέβαια εδώ. Το χωρίσαμε, κάναμε τον σωλήνα, τον ανοίξαμε σε δύο κομμάτια για να γίνει πιο εύκολο στη διαχείριση. Το κλείσαμε από κάτω το σωλήνα με σακουλάκι, θα το δείτε μετά, για να μην γίνει από μέσα από το νερό. Μα όταν το βάλεις έτσι θα αναπτυχθούν οι μύκητες, θα χαλάσει. Ναι, θα δείτε πώς κάναμε, λύσαμε το πρόβλημα. Βάλαμε μέσα και μικρόβια, θέλουμε, βάλαμε και τα πουλί. Κάναμε ένα δηλαδή φυτό εκεί μέσα, που θεωρητικά πρέπει να είναι ό,τι γνώσεις που έχετε μαζέψει, το βάλαμε σε ένα σωλήνα. Και λέμε θα το βάλουμε στη φύση, να δούμε τι θα γίνει. Και παράγουμε 4.000 φυτά κάθε χρόνο στο τμήμα δασών. Αυτό το σύστημα. Κάνουμε κατάσταση σε γεωργικά χωράφια, είστε όλοι καλεσμένοι να συμμετάσχετε στο νέο πρόγραμμα φυτέψεων από τον Νοέμβριο. Εντάξει. Δωρεάν, ναι. Όχι, δωρεάν, ναι. Θα δώσουμε. Κάντε εγγραφή λοιπόν εδώ στη λίστα που σας έχω βάλει. Εντάξει, για να ξέρουμε και ενδιαφέρεστε για να σας έχουμε υπόψη. Λοιπόν, τώρα, τι είναι αυτό το σύστημα, θα το δούμε μετά στην πρακτική μας. Είναι άτος σωλήνας εδώ, τον έχω ανοίξει, βλέπετε πως είναι το ριζικό σύστημα εδώ πλούσιο. Βάζουμε, όταν πάρουμε το φυτόριο, το φυτάκι το μικρό, το βάζουμε στο σωλήνα και το βοηθάμε να το επιφύτιζεται. Βάζουμε 20 γραμμάρια από ένα σκεύασμα μορφέλαιο μικρό, θα το δείτε μετά, λέγεται μικοζάτ, έχει 5-6 διάφορους οργανισμούς μέσα και μικρόριζες. Πώς λέγεται? Μικοζάτ. Μικοζάτ ευφόλυντο είναι αυτό, έχει και άλλα εταιρεία αυτή, και άλλες εταιρείες υπάρχουν, αυτό είναι ό,τι δουλεύει. Και βάζουμε στον πάτο και τα πουλχίτη μαζί με χώμα. Γιατί το κάνουμε αυτό, γιατί θέλουμε η υγρασία να μαζευτεί εδώ κάτω, και θα η ρίζα να βρει αυτή την υγρασία κάτω, και θα έκανε στη φύση δηλαδή. Μέσα στο σωλήνα προσπαθήσαμε να παράγουμε τι γίνεται στη φύση. Ναι, είναι ακριβό, αλλά είναι μια φορά το βάλει. Τα 5 κιλά είναι 250 ευρώ. Πόσο κόστος θέλει για να κάνεις ένα τεντρίο? Ναι, σε κάθε φυτό όμως βάζεις 20-40 γραμμάρια. Είναι και πολλά φυτά. Δηλαδή σε βάθος, άμα το βάλεις τον γυράσεις, κάνει δουλειά. Βέβαια, μπορεί να σας πει κανείς ότι έχουμε άλλους τρόπους να φτιάξουμε το δικά μας ωφέλιο μικρόβια και μπράβο και πολύ καλά θα κάνετε. Εγώ σας λέω ότι υπάρχει στο πόριο. Εντάξει, και άλλα σκευάσματα υπάρχουν. Δεν είναι μόνο αυτό. Αυτό είναι ότι δουλεύει. Θα δείτε στη συνέχεια. Γενικά οι οργανισμοί είναι οι οργανισμοί οι οποίοι λειτουργούν στην εδαφολογία του εδάφους θετικά και τα φυτά και έχουν μια πρόσφατη δημοσίευση γι' αυτό, λέγονται generalists. Δεν είναι πολύ εξειδικευμένα μικρόβια, είναι γενικές ομάδες μικροβιών που βοηθάνε τα φυτά σε αυτή τη δουλειά. Αυτό το σκεύασμα λοιπόν έχει αυτές τις ομάδες μικροβίων. Και κάτω τα πουλί. Εδώ τι κάνουμε, έχουμε πάρει το σωλήνα, τον έχουμε ανοίξει, έχουμε ξεπλύνει το χώμα. Κανονικό έδαφος έχουμε κοκκινό χώμα ή οτιδήποτε έδαφος εκεί, που δεν είναι δηλαδή τύρφη, δεν έχουμε βάλει φυτό χώμα. Και δεν είναι το ριζικό σύστημα της χαρουκιάς. Σε φυσικές συνθήκες. Και βρήκαμε το εξής, πολύ σημαντικό, ότι όση βιομάζα έχει πάνω από το έδαφος, άλλη τόση έχει κάτω από το έδαφος. Ότι είναι 50-50 η αναλογία. How old? This was after 3 months in the tube. Μετά από 3 μήνες είχαμε καταφέρει και φτάσαμε τη ρίζα στον πάτο κάμα. Όχι, όχι. Βάλαμε το μικρό φυτάκι. We placed the small plant from the nursery on the top, and after 3 months, the root reached 60 centimeters. Και ψάξαμε να δούμε μετά, αυτό από μια άλλη εργασία στο Πανεπιστήμιο εκεί, που από έναν φοιτητή μου εκεί, να δούμε αν υπάρχουν και μικρόριζες μέσα. Και βρήκαμε εδώ ότι υπήρχαν ενδείξεις μυκητών, εν πάση περιπτώσει, δεν θα μπλέξουμε τα ελληνικά τώρα, και μετά πήγαμε στο μικροσκόπιο και βρήκαμε τις μικρόριζες μέσα στις ρίζες. Που σημαίνει ότι γίνεται αυτή η συμβίωση, βοηθάει, αν το σύστημα αυτό το αφήσουμε περισσότερο, θα μπορεί να πει. Εδώ τώρα από τα πρώτα πειράματα με το Chrosopix φάρκα, με την αρκοσκουρπαθιά, βλέπετε πόσο πλούσιο είναι το ριζικό σύστημα όταν μπει μέσα στο σωλήνα. Και ξεκινήσαμε τα πειράματα στο ΚΕΣ, με ελιά, με αμπέλι, να δούμε το ίδιο πράγμα. Το 2000 δοκιμάσαμε, τα αφήσαμε ένα μήνα πότιστα, 9 στα 10 επιβίωσαν εδώ, 1 στα 10 επιβίωσε εδώ στο κλασικό σακούλι.
Και μετά το κάνουμε αυτό σε μεγάλη κλίμακα στο φυτόριο τμήματος δασών. Σας λέω τώρα κάθε χρόνο παράγουμε 4.000 φυτά. Ναι. Θα σας δείξω, ναι. Υπάρχει μια τεχνική για να το κάνεις. Αυτό, το σωλήνα, το πλαστικό, τον βγάζεις και τον ξαναχρησιμοποιείς. Οι σωλήνες που θα σας έφερα εδώ να φτιάξουμε είναι τα φυτά αυτά του 2020. Δεν παθαίνουν τίποτα αυτά το PVC σωλήνα, είναι επαναχρησιμοποιούμε. Λοιπόν, εδώ είναι οι χαρουπιές που ετοιμάζουμε και εδώ είναι το σύστημα του φυτορίου. Βάλαμε και κάποια φυτά σε γλάστρα έξω για να βάλουμε control, για να μπορούμε να συγκρίνουμε. Και εδώ βάλαμε μέσα 14 διαφορετικά είδη φυτών. Δεν βάλαμε μόνο χαρουπιές. Βάλαμε και ελιές, βάλαμε και χαρουπιές, βάλαμε και μοσχυλιές, βάλαμε και τρέμιδους και τρεμιχιές και σκηνιές, βάλαμε και πέρνιες, βάλαμε και κυπαρίσια, θα δείτε μετά. Βάλαμε πολλά διαφορετικά είδη και είδαμε ποιο από αυτά δουλεύει καλύτερα και ποιο χειρότερα. Γιατί δεν είναι όλα που ταιριάζουν στο σύστημα αυτό. Εδώ είναι τα είδη μας. Χαρουπιά, ελιά, τρέμηθος, κυπαρίσι και άγρια αμυγδαλιά. Μοσχυλιά, σκηνιά, κάπαρη, η παλούρα που σας είπα η εικονικά που είδαμε πριν, η τρεμηθιά, η ανακρουφιά, η δάφνη, η μποζέα, η κυπριακή και το υπερνιά ή το κουρνάρι. Λοιπόν, πρώτο ανάμεσο αποτέλεσμα, 70% βιωσιμότητα στους σωλήνες του 23. Αυτό τα είχαμε αφήσει μέσα στο καλοκαίρι 3 μήνες, 15% βιωσιμότητα στην γλάστα. Εντάξει. Από εδώ. Συγγνώμη. Αποτίζατε. Στην αρχή θα σας πω το πρωτόκολλο. Στην αρχή τα ποτίζουμε, ξεκινάμε με 2 λίτρα νερού την πρώτη εβδομάδα, την δεύτερη-τρίτη εβδομάδα, μετά πάμε στο 1 λίτρο και μετά στο μισό λίτρο και μετά από 13 εβδομάδες είναι έτοιμο. Okay. Υπάρχει ένα πρωτόκολλο. Το πώς θα κάνεις το πότισμα έχει σημασία. Γιατί στην πρώτη φάση που το φυτό είναι, εδώ είναι οι εβδομάδες του πειράματος, εδώ είναι η βιωσιμότητα και εδώ είναι η βιωσιμότητα στα φυτά που είναι μέσα στο σωλήνα και εδώ είναι η βιωσιμότητα στις γλάστρες. Βλέπετε μετά την τρίτη-τέταρτη εβδομάδα καταρρεύει το σύστημα της γλάστρας. Παρότι παίρνει και αυτό το ίδιο νερό, η ίδια πάλι 5 λίτρα εδάφος είναι και στο σωλήνα και στη γλάστρα, απλά δεν μπορεί να κρατήσει υγρασία μέσα. Κάνει πολύ νερό λόγω εξάθμισης. Μια βασόλη δηλαδή είχε τόσες απολύες όταν βγήκε το σύστημα που είχαμε τώρα τα σακουλάκια. Τόσες πολλές απολύες το Πότισμα. Τι κάνουν λοιπόν ότι μαλασσογένει τις απολύες, πάει και βάζει τα φυτά κάτω από τα δέντρα σε σκιά ή σε διεκτυοκήπιο και όταν σου δίνει σαν ένα φυτό, το φυτό είναι κλιματισμένο σε συνθήκες υγρές. Όταν το βάλεις εσύ έξω, παθαίνει super stress και πρέπει να σου πάμε το λάστιχο και να του βιώσει. Εμείς έχουμε φτιάξαμε ένα σύστημα λοιπόν που τα φυτά είναι κλιματίζονται σε συνθήκες εξαιρετικές. Και εδώ ένα παράδειγμα εδώ με τη βοήθεια της κάμερας αυτής της θερμικής, της FLIR, και δείχνει πώς είναι το σύστημα μέσα σε 39 βαθμούς Κελσίου μέσα στο καλοκαίρι. Δεν το έχουμε σε σκιά λοιπόν, εκτείνεται στον ήλιο το σύστημα, θα είναι 60 βαθμούς στην επιφάνεια και 30 βαθμούς στο πάτο. Και η υγρασία είναι εδώ κάτω. Άρα η ρίζα αναγκάζεται να πάει κάτω. Το σακούλι είναι κλειστό από κάτω, δεν φεύγει το νερό. Άρα αυτό μπορεί να το βάλεις στο σύστημα στον ήλιο, να κάνεις θερμική, να το πω έτσι, προετοιμασία των φυτών, να τα προετοιμάσεις για καταπώνηση για δύσκολες συνθήκες και μετά να τα βάλεις στο πεδίο, έχοντας τα προετοιμάσει όσο καλύτερα μπορείς για τη δύσκολη περίοδο που θα αντιμετωπίσουμε μετά έξω στη φύση. Εδώ πάλι βλέπετε μέχρι και 67 βαθμούς στην επιφάνεια. Αυτό είναι η μοσχυλιά που βλέπετε εδώ. Οι μοσχυλιές που βλέπουμε εδώ. Λοιπόν, και εδώ είναι το ποτίσμα, το πρωτόκολλο ποτίσματος. Εδώ βλέπεις την ποσότητα νερού που πήραν ανά εβδομάδα. Και εδώ είναι η επιφανειακή υγρασία. Μετρήσαμε, μετράμε την επιφανειακή υγρασία. Βρήκαμε ότι εδώ είχε σταματήσει το πότισμα στη εβδομάδα την 12. Είδαμε ότι αν το συνεχίσουμε μισό λίτρο και λίγο μετά, ξέρουμε ακόμα περισσότερη βιωσιμότητα σε ελιές, χαρουπιές, αμυγδαλιές κτλ. Δημιουργήσαμε όμως πρόβλημα στις σκηνιές. Η σκηνιά δεν ήθελε παραπάνω νερό. Είναι και το πιο ξενοδεικτικό λογικό. Και η ρίζα εκεί είχε προβλήματα με μικητιζιάσεις. Αλλά όλα τα άλλα πήγανε καλά. Άρα, αν θα κάνεις αυτό και έχεις σκηνιές, τι θα κάνεις? Ή θα βγάλεις το σακουλάκι στο τέλος, στις 12 εβδομάδες, ή θα μειώσεις το πότισμα. Αλλά τα άλλα θα τα ποτίσεις με ένα πρωτόκολλο σαν αυτό εδώ περίπου. Η ποσότητα νερού που παίρνει το φυτό είναι πολύ λίγη. 2 λίτρα και 1 λίτρο την εβδομάδα είναι τίποτα. Εντάξει, γιατί? Όχι, ναι. Τα 2 λίτρα στην αρχή καλό να τα μοιράζουμε σε 1 και 1 λίτρο. Όχι μαζί την ίδια μέρα. Γιατί
Όταν η ρίζα ακόμα δεν έχει αναπτυχθεί βαθιά, θέλει υγρασία στην επιφάνεια και να μην ξέρει. Αυτό θέλει μια ρύθμιση. Άρα, καλό είναι το ρίχνουμε στην αρχή σε δόση το νερό. Μετά θα σας δείξω μετά ποιο είναι το κρίσιμο το κατόφλι. Που ισχύει και για τους σωλήνες και για άλλα πράγματα. Εδώ είναι η βιωσιμότητά μας στα διάφορα είδη, τον πρώτο και τον δεύτερο χρόνο. Βλέπετε το δεύτερο χρόνο με αυτό το πότισμα, όπως σας είπα, δηλαδή να κρατήσουμε το μισό λίτρο, μετά φτάσαμε στην Αιγιά και τη Χαροπιά σχεδόν 100% βιωσιμότητα, στο Ατλάντικα 100%, τα κυπαρίσια όμως όχι. Γιατί μάλλον η ρίζα πάει πολύ αργά, να πτήσει πολύ αργά. Άρα θέλει πολύ πιο κοντό σωλήνα. Δηλαδή δεν θα πάμε 6 εκατοστά σωλήνα, θα πάμε σε 40 εκατοστά. Για να πάμε. Άρα τα κυπαρίσια όχι στο σύστημα αυτό. Για τους 3 μήνες που είναι έξω στην καταπώνηση. Όχι τα κυπαρίσια. Και επίσης είχαμε το πρόβλημα, εδώ βλέπετε, στο λεντίσκο, στον πρώτο χρόνο που το ποτίσαμε μέχρι τις 12 εβδομάδες και μετά σταματήσαμε 95% βιωσιμότητα, μετά που το συνεχίσαμε να ποτίζουμε, το μόνο που έπεσε η βιωσιμότητά. Γιατί το σκοινιά, η σκοινιά. Είναι το πιο ξαναδεκτικό, δεν αντέχει πολύ νερό κάτω. Αυτό δεν λίγο νερό. Αλλά όλα τα άλλα πήγανε πολύ καλά. Οι αγριαμυγδαλιές, κοιτάξτε να δείτε εδώ, 98% βιωσιμότητα. Πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Οι κάπαροι, και αυτοί 76%. Δεύτερο χρόνο με το λίγο παραπάνω νεράκι που του δώσαμε. Η περνιά, το πορνάρι που λέγαμε για την χρησιμοποίηση του σκοτόπου για να το βάζουμε. 93% βιωσιμότητα. Στο σωλήνα. Τι βρήκαμε λοιπόν που είναι ακόμα κάτι που πάμε να το δημοσιεύσουμε τώρα. Βρήκαμε λοιπόν ότι όταν μετρούσαμε τη βιωσιμότητα, εδώ είναι η βιομάζα της ρίζας, εδώ είναι το μήκος της ρίζας. Και μετρήσαμε τώρα στο τέλος του πειράματος ποια ήταν η βιομάζα, η σχέση βιομάζας και μήκους ρίζας σε αυτά που πεθάνανε και σε αυτά που επιβιώσανε. Δείτε μου τι βλέπετε. Όλα αυτά πεθάνανε και όλα αυτά να μην είναι βιώσιμα. Τα μετρήσαμε την εβδομάδα τη 16-17. Πού σταμάτησε η ρίζα σε αυτά που πεθάνανε? Εδώ. Ενώ αυτά που επιβίωσαν, κατάφεραν τη ρίζα τους και την πήγανε παρακάτω. Άρα υπάρχει ένα κατόφλι εδώ το 35. Αυτό είναι στη Χαρουπιά. Το Κυπαρίσι. Πού είναι τα ζωντανά, πού είναι τα νεκρά? Η κοντή ρίζα ήταν ζωντανή. Όχι. Η κοντή ρίζα είναι τα νεκρά. Δεν σε καίει. Τα πεθάνανε. Εδώ το χρόνο πήγαινε από το εντάξει. Γι' αυτό είναι. Οι φοιτητές μας λίγο εντάξει, τα έχουν. Ναι, αλλά και η Χαρουπιά δυσκολεύτηκε. Αυτά που πέθαναν είχαν ρίζα που δεν ξεπέρασαν 35 εκατοστά. Το Κυπαρίσι επίσης είχε ρίζα που δεν ξεπέρασε τα 35 εκατοστά. Άρα βρήκαμε ένα κατόφλι. Βρήκαμε ότι αν κάποια ρίζα ξεπεράσει τα 35 εκατοστά σε βάθος και βρει νερό, wow. Αν δεν φτάσει από τα 35 εκατοστά, το καλοκαίρι μας δεν επιβιώσει. Αυτό είναι στο σωλήνα. Όμως, ένα 50 όμως. εδώ, ένα φυτό είναι στα 35. Εδώ είναι όλα που γραφήκανε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 φυτά, όλα που είναι κάτω από τα 35 εκατοστά και όλα αυτά τα επόμενα βιώσανε πάνω από τα 35 εκατοστά. Ναι, αλλά περισσότερα τα 50. Συγγνώμη. Είναι τα περισσότερα μετά τα 50. Ναι. Άρα ίσως μπορεί και να είναι κακό ακτιβατή σε αυτά. Ναι, εδώ όμως, κοίταξε, εδώ πάλι, ναι. Εδώ όμως, ναι, μπορεί και να είναι στο 50. Δεν θα πω ότι είναι το 35 εδώ, γιατί θα το πω ότι είναι το 35 εδώ. Γιατί βρήκαμε στη βιβλιογραφία πειράματα που έχουν γίνει έξω στη φύση. Και τι έχουν κάνει? Έχουν μετρήσει το βάθος της ρίζας, στην Ισπανία είναι αυτά, μέχρι 65-75 εκατοστά βάθος. 1, 2, 3, 4, 5 είδη. Εδώ είναι η ελιά, εδώ είναι το πεύκο και διάφορα άλλα που δεν τα έχουμε εδώ. Και μετρήσαν τη βιωσιμότητα από τον Απρίλιο μέχρι τον Σεπτέμβριο και από το πού πίνανε νερό τα φυτά. Το βάθος εδώ δείχνει πού έφτασε η ρίζα των φυτών, σε τι βάθος έφτασε η ρίζα των φυτών. Πάμε σε ένα παράδειγμα να το καταλάβετε εδώ. Πάμε στην ελιά. Τι μας λέει? Ότι τον Ιούλιο, τον Αύγουστο, τον Σεπτέμβριο, οι ελιές αυτές που είχαν βιωσιμότητα κοντά στο 100% έφτασαν τα 35 εκατοστά οι ρίζες τους. Εντάξει.
Εδώ βλέπουμε ένα πέφτο και μας λέει ότι εντάξει, Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο, μια χαρά Ιούλιο, Αύγουστο, Σεπτέμβριο η ρίζα ήταν εδώ. Τα 15 εκατοστά. Και όλα αυτά εδώ ξεραθήκανε. Χωρίς να αρδεύονται ή αρδεύονται. Χωρίς άρδευση. Εδώ επίσης, σε αυτό εδώ το φυτό, η βιωσιμότητα πρέπει πάει προς τα κάτω, οι ρίζες δεν καταφέρουν να φτάσουν στα 35 εκατοστά. Πού φτάσαμε τα 35 εκατοστά εδώ στην κοιλιά και σε αυτά εδώ τα χαμνόδια από κάτω. Ό,τι ξεπερνάει το κατόφλι αυτό, έχει βιωσιμότητα το καλύτερο. Ποιος θάμνος είναι το τελευταίο? Ο ειδικός μας. Όχι. Αλλά έχουμε ανάλογο σχεδόν. Τι μας λέει λοιπόν εδώ? Μας λέει το καλοκαίρι ότι όποιος ξεπερνάει τα 35 εκατοστά σε βάθος, έχει ρίζα τα 35 εκατοστά σε βάθος, έχει πιθανότητα επιβίωση. Και αν υπάρχει υγρασία ανάλογα, λέει ότι πάλι κάτω από τα 35 εκατοστά. Τι είναι λοιπόν το καλοκαίρι, λοιπόν έχουμε την ηλιακή ακτινοβολία. Οι επάνω επιφανειακά στρώματα του εδάφους εξατμίζονται πολύ γρήγορα. Η υγρασία που είναι κάτω από τα 30 εκατοστά μένει και απορροφημένη όμως, γιατί δεν εκτείνεται στην έντονη ηλιακή ακτινοβολία. Και έτσι εκεί έχει αποδικευμένη υγρασία που μπορεί να τη χρησιμοποιήσει το φυτό σου. Αυτό είναι που κάνουμε και στους σωλήνες. Βάζοντας τα φυτά μας τώρα εμείς στα 60 εκατοστά, εξασφαλίζουμε ότι θα έχουν υγρασία σε σκαλές τουλάχιστον χρονιές και να μπορούν να κρατήσουν τα επόμενα χρόνια χωρίς να χρειάζεται ποτέ. Το πιάσαμε? Αν βάλουμε και δαχοκάλυψη, ακόμα καλύτερα. Θα σας πω μετά. Αλλά το κρίσιμο είναι αυτά τα 35 εκατοστά. Και εδώ είναι ο Ανδρέας που είναι περήφανος. Είναι ο Ανδρέας. Να σας το κάναμε διάσημο και τον Ανδρέα. Γιατί ανακάλυψε μία μοσχιλιά που τη φυτέψαμε το Δεκέμβριο του 2023 και πέρασε την ξηρασία την περσινή και την ξηρασία την φετινή χωρίς να φωτιστεί και κάνει φυτοφράκτη. Και εδώ ανακάλυψε και δεντρολίβανα που τα είχαμε βάλει. Τα δεντρολίβανα δεν είχαν μπει στο σωλήνα, τα δεντρολίβανα είχαν μπει ομοφέλιο, μικρόβια και τα πουλίτη. Εντάξει, σε πιο υγρό μέρος. Τα δεντρολίβανα τα είχαμε βάλει όπως τα αρτιμάρια, με μικρόβια και τα πουλίτη. Δεν τα είχαμε βάλει στο σωλήνα, μπορούν και αυτά να μπουν στο σωλήνα. Λοιπόν, και βρήκαμε λοιπόν ότι υπάρχει πολύ όμορφη επιβίωση. Αν αυτός ο φυτοφράκτης τώρα κρατηθεί και τα επόμενα χρόνια, θα γίνει όπως αυτός εδώ. Μετά από 20 χρόνια. Θέλει 20 χρόνια όμως. Εντάξει. Άρα κάνεις υποδομές. Όλοι σας τα χωράφια σας έπρεπε να είχατε κάνει φυτοφράκτες 20 χρόνια πριν. Ή να κάνετε τώρα. Αύριο. Ναι. Για τα παιδιά μας. Και όποιον θέλει να χρησιμοποιεί αυτή τη γη. Εντάξει. Και να μην, αν τα ποτίσεις πάνε καλύτερα. Εντάξει. Εδώ είναι η χαρουπιά. Εδώ είναι η άγρια μυγδαλιά και αυτή κράτησε. Την είχαμε βάλει λίγο σε πιο υγρό περιβάλλον εδώ από κάτω που παίρνει και νερό από το πάνω διάζωμα. Το σύστημα δουλεύει. Τι χρειάζεται όμως για την εγκατάσταση? Χρειάζεται αυτήν εδώ την αρίδα. Και το μηχάνημα την αρίδα. Πόσο στοιχίζει αυτό? Πόσο, όχι, είναι για ανατρύπα. Δεν θυμάμαι πόσο είναι. 7 ευρώ η τρύπα, κάπως έτσι είναι. Δεν είναι πολύ μεγάλο το κόστος. Δεν είναι πολύ μεγάλο το κόστος, γιατί αν έχεις πολλές τρύπες, αυτό πάει πολύ γρήγορα, μέσα σε μία ώρα σου έχει καλύψει όλη τη γη σου. Εντάξει, αυτή η αρίδα μπορεί να κάνεις και με το χέρι, με τα τρυπανάκια του χεριού, αλλά πιο δύσκολο. Ναι, όταν το έδαφος είναι κάπως υγρό, δεν θα το κάνεις. Δυσκολευτήκαμε τα χειροκίνητα. Με αυτό λύσαμε το πρόβλημά μας. 30 στο πάει τη χειροκίνητα. 30, ναι. Με αυτό λύσαμε το πρόβλημά μας. Υπάρχουν μηχανήματα τέτοια στην Κύπρο. Αν θέλετε να σας πω, θα σας πω και ο Αλέξης που κάνει δουλειά. Πόσο πάει? Αυτός πάει, μπορεί να πάει και 1 μέτρο. Εμείς θέλουμε να πάει λιγότερο από το 1 μέτρο. Θέλουμε να πάει μέχρι τα 60, 70, 80 εκατοστά. Γιατί. Ναι, αυτό τα πάει όλα. Εδώ είναι πάνω σε βάθο. Σε ασβεστόλιθο. Μαλακό ασβεστόλιθο, είναι στη Βένια. Σε μαλακό ασβεστόλιθο και μπήκε, τρύπησε και τώρα ο στόχος ήταν να περάσουμε το βράχο για να βρει από κάτω νερό, έτσι το φυτό. Τι άλλο όμως κάναμε? Συλλογικά. Δηλαδή βγάζει την τρύπα
Εσύ εκείνη την ώρα θα το ανοίξεις. Να δω, ανοίγει ο σωλήνας. Θα το βάλεις μέσα και το ανοίγεις. Βάζεις το φυτό μέσα, ανοίγεις το σωλήνα, το βγάζεις στο σωλήνα και πέφτει το φυτό μέσα, το καλύπτεις και τελείωσε. Το βάζεις λίγο πιο κάτω να έχει μια λεκάνη για να μαζεύει πρώτο νερό εδώ 20 λεπτά. Και είσαι εντάξει. Η τρύπα είναι μεγάλη από το Λίγο πιο μεγάλη. Η τρύπα είναι στα 15 εκατοστά, το σωλήνας είναι 10 εκατοστά. Και δεν είναι αλλαγός εγώ για να τα μιλήσω. Όχι, τα έχουμε ήδη βάλει από πριν. Είναι ήδη μέσα στο σωλήνα. Τι βάζουμε όμως από πάνω? Τι λέγαμε στα προηγούμενα μαθήματα για την ανάγκη αζωτοδέσμευσης, που είναι η χλωριλίπανση? Βάλαμε βίκο από πάνω. Την πρώτη χρονιά που σπήραμε το βίκο δεν βλάστησε, γιατί το ρίξαμε Γενάρη, οι βροχές ήταν χάλια και αλλιώς πέρυσι. Φέτος αρχίσαμε το πήραμε αυτό, τα φυτές μας κάνουμε τον Νοέμβριο, οπότε τη βάλαμε, ο Νοέμβρη ήταν βροχερός, αν θυμάστε μήνας φέτος, Νοέμβρη-Δεκέμβρη ήταν καλά φύτρωση. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει κάποια προβληματάκια, βέβαια θα δούμε στη συνέχεια. Εδώ λοιπόν είναι η χαρουπιά με το βίκο που αρχίζει να βλασταίνει, αυτό τι σου δίνει? Άζωτο στο φυτό. Άρα, χωρίς να κάνουμε τίποτα άλλο, βάζοντας δύο φυτά που συνεργάζονται μεταξύ τους, κάνουμε και τη λίπανση. Εδώ είναι τώρα οι ζώνες στις οποίες φυτεύουμε. Μία έρημος, εδώ είναι στα πέρα ορεινής. Ξεκινήσαμε να φυτεύουμε τώρα τον Νοέμβριο, δεν είχε βρέξει, βλέπετε ένα χάλι. Εδώ όμως που είχαμε βάλει τις χαρουπιές, βλέπετε μια πράσινη οάση. Και είναι αυτή εδώ. Ο δίκος που αρχίζει να φυτώνει γύρω από τη χαρουπιά. Έτσι καταφέρνουμε λοιπόν και δίνουμε ζωή. Ποιο ήταν το προβληματάκι μας εδώ? Όταν σε κάποιες περιοχές που είναι πολύ υγρές, δηλαδή επειδή κατά την ενέργεια από πάνω, ο δίκος τραβήθηκε πάρα πολύ και μπορούσε να πνίξει τη χαρουπιά. Εντάξει. Οπότε εκεί τι είπαμε? Ή θα πρέπει να κρατάμε το φυτό στο σωλήνα ένα χρόνο ακόμα, δηλαδή κάποιους μήνες ακόμα να μεγαλώσει κι άλλο, ψηλώσει κι άλλο το φυτό, για να μην κινδυνεύει από έλλειψη φωτός. Το φως είναι το πρόβλημα μετά, όχι το νερό. Το υπέρυδιο. Το υπέρυδιο, ναι. Να το μεγαλώσουμε λίγο για να μην το ανταγωνίζεται η άδεια βλάστηση από κάτω. Ή να ρίχνουμε ένα πιο λίγο βίκο. Εντάξει, το πόσο θα ρίξεις, άμα ρίξεις λίγο και δεν βρέξει, δεν θα βιτρώσεις τίποτα. Άμα ρίξεις πολύ και βρέξεις πολύ, θα βιτρώσεις πολύ. Πρέπει να βρεις την ισορροπία. Πώς? Άγριο τριφύλι, κάνουμε σε κανδές αν θέλεις. Ναι. Θέλεις κάτι που να μην ανταγωνιστεί πολύ το φυτό σου και θες κάτι τίσιο, ώστε όταν ξαναθεί αυτό εδώ να κάνει μια στρώση πάλιψης. Το αφήνουμε. Αυτό το αφήνουμε και το κάνουμε, δουλεύει η φύση. Δεν είναι, άμα εμείς είμαστε και τα διαχειριζόμαστε, κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Λοιπόν, τη λουβάνα, όχι, δεν τη δοκιμάσαμε. Η λουβάνα όμως είναι ακόμη πιο ανταγωνιστική από το βίκο. Οπότε εκεί μπορεί να το πνίξει εντελώς, να ανέβει πάνω και θα το σκεπάσει. Λοιπόν, αυτά λοιπόν από μένα. Αν έχουμε ερωτήσεις τώρα και για μένα και για τη Σοφία, και να πάμε να κάνουμε το πρακτικό μας. Ναι. Το πρωτοτύπημα έγινε στα πλαίσια να βοηθήσουμε εκτάσεις στην ερημοποίηση και κάνουμε τόσο ως φράκτες. Θα ήταν πάνω στις γραμμές φύτες. Θα το συστήναμε σε έναν γεωργό που θα ήθελε, για παράδειγμα, την ελιά ή την χαρουπιά, να την κάνει κανονική καλλιέργεια, δηλαδή να μην ένα κανονικό σύστημα 6x6, 7x7 φύτευση, και να μην είναι απλά οι φράκτες του. Ναι. Δηλαδή, άξιζε τον κόπο για τον γεωργό να περιμένει 6 μήνες τη φύτευση για να βάλει τα φυτά στους σωλήνες. Πρώτον, ετοιμάζει τα φυτά στους σωλήνες από πριν τουλάχιστον 3 μήνες. Το ένα. Εντάξει. Και πρέπει να ανοίξει τις τρύπες του με την αρίδα κτλ. Αν όμως τα κάνεις αυτά, είπαμε για τις υποδομές που είπε η Σοφία και εσύ, είπε η Σοφία πριν, βάλτε πρώτο το νερό και μετά το φυτό. Θυμάστε πώς σας το είπε? Είναι λοιπόν μια υποδομή. Γίνονται όλα, επειδή τα θέλουμε εμείς τώρα να γίνουν όλα. Είναι ένα στρατηγικό πλάνο. Έχεις να αντιμετωπίσεις τον εχθρό. Ποιος είναι εχθρός σου? Ξηρασία. Θέλει προετοιμασία για αυτόν τον εχθρό. Κάνεις πόλεμο μαζί του. Εντάξει, αλλά θέλει μια προετοιμασία. Αν λοιπόν το κάνεις αυτό, ναι, εδώ μια σειρά φάτα νερό, δεύτερη εδώ, τρίτη εδώ κτλ. Αν δεν έχεις πολύ νερό, θα μπορούσες να κάνεις αυτά τα πράγματα. Τι μπορείς να συνδυάσεις τώρα? Θα πει η Σοφία. Δηλαδή, εδώ για παράδειγμα, το νερό έρχεται από πάνω προς τα κάτω, θα φύγει εδώ τη ζώνη, να κάνεις τι? Χαντάκια, ημισφαιρικά, πώς τα λέμε, boomerang, μπράβο, και εδώ να μαζεύεις και από το νερό. Και άμα καταβαίνει το νερό, να το μαζεύεις εδώ και να πηγαίνει εδώ κάτω.
Πώς να συνδυάζει λοιπόν αυτές τις τεχνικές. Εντάξει. Ναι, είναι ήδη ελεύθερο στο διαδίκτυο. Δηλαδή, αν πούμε εμείς στη σελίδα του προγράμματος θα τα πούμε όλα. Αν δείτε στο live αγρότες, θα πάρετε το εγχειρίδιο για το πώς φτιάχνουμε το σύστημα αυτό εδώ. Εντάξει, είναι ελεύθερο στο διαδίκτυο. Μπορούμε να τα στείλουμε, ναι. Αυτό είναι ελεύθερο στο διαδίκτυο. Μπείτε live ακρόασης και είναι το παραδοτό το 4.1, πρωτόκολλο για ανάπτυξη βαθύλιζων φυτών. Θα πάρετε όλη την τεχνολογία. Πολλές φορές βλέπουμε σωλήνες γλύπτες στις λίστες για να αποτίζεται η σωστή. Αυτό είναι για να ποτίζει βαθιά κάτω, ναι. Αυτό είναι άλλο σύστημα. Ναι, αυτό είναι χρήσιμο. Ποιος μου είπε, ο Κυριάκος μου είπε πού είναι ο Κυριάκος. Κυριακό, ρωτάνε για το σύστημα αποτίσματος σε βάθος. Υπάρχει μια τεχνική, αλλά κοστίζει. Ένα σωλήνας γαλοπανιζέ, περίπου 40 πόντους, βάζεις το μέσο του εδάφους, βάζεις το πέκο που φέρεις το λαστιχούι και το βάλεις στο πάνω και ποτίζεις υπόγεια. Αλλά με αυτόν τον τρόπο δεν έχεις πάθος αναπλαστού και το νερό μένει κάτω. Και πίνει το φυτό από τη ρίζα και το πιάνει. Το άλλο μάλιστα να θυμηθώ να το φέρω το πριν την εγκατάσταση του γύρου. Επίσης, Γιατί δεν θα βάλετε το γύρω. Το που σας προτείνει, κυρία Κόσμος, είναι ένα είδος υπόγεια σε υφιστάμενη ποιτηλία χωρίς να πειράξει. Ναι, το άλλο είναι παρακαλώς, είναι έτσι το λάστιχο που έχουμε. Πώς το λέμε, το λάστιχο που έχουμε. Τέλος πάντων, βάλεις το πρώτο κάτι, δεν έχεις κάψεις πάρα πολλά. Βάλεις περιμετρικά του δέντρου, αλλά αυτό με πάρα πολύ καλό, αλλά δεν κοστίζει. Γιατί στέλνεστε. Όχι στέλνεστε. Μέσα στη σελίδα του ΚΟΑΠ, αν πάτε στην αριστερή μεριά της σελίδας, να βρείτε χρηματοδοτήσεις και για άλλα πράγματα που συνδέονται με την γεωργική παραγωγή σας. Δηλαδή, μέτρα καινούργιας του τμήματος γεωργίας, μέσα από το τμήμα δασών, γιατί κάποιοι μπορεί να διατηρείτε εκτάσεις σε δασικές περιοχές. Και λίγο πιο κάτω, έχουμε τα του Υπουργείου Ενέργειας, Εμπορίου και Βιομηχανίας που έχουμε να κάνουμε με τη μεταποίηση πλέον γεωργικών προϊόντων. Όμως, όσον αφορά πράγματα περιβαλλοντικά, πράσινες δράσεις, μηχανήματα γεωργικά, θα πάγατε πάντα εδώ που γράφει μέτρα ΚΟΑ. Και τούτος ο κατάλογος που βλέπουμε μπροστά. Μπορείτε να δείτε τις παλιές παρεμβάσεις για να κάνετε συγκρίσεις με μέτρα που υπήρχαν. Βλέπετε ότι έχουμε περιόδους 7 ετίας συνήθως, τώρα είμαστε σε 5 ετίας. Πάμε λίγο κάτω στη σελίδα. Σταματάμε, ακόμα λίγο πιο κάτω. Λίγο κάτω, please. Τελείωσα, άρα έφυγα, σπουδάμε. Λοιπόν, οι προκηρύξεις που συνήθως θα σας ενδιαφέρουν εσάς είναι οι προκηρύξεις που συνήθως μπροστά έχουν 4, το 4, ή για όσους είναι νέο εισερχόμενοι, συνήθως έχουν μπροστά τον αριθμό 6. Και κάθε φορά αλλάσουν τα κριτήρια. Απλώς να σας δείξω δεικτικά τι θα μπορεί κάποιος να βρει μέσω των προγραμμάτων. Το νέος είναι ηλικιακά ή είναι νέος γεωργός απλά καινούργιος? Και τα δύο θα πρέπει, γιατί δεν την ερώτηση, έχουμε συχνά τι σημαίνει νέος γεωργός. Κάπου έπρεπε να φύγει το κομμάτι της ηλικίας. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί να μείνει έτσι εντελώς το πράγμα. Οπότε η Ευρώπη ήρθε και είπε ότι νέος ηλικιακά για να ενταχθεί σε προγράμματα νέου γεωργού με πολλά παραπάνω ωφελήματα από τους υπόλοιπους είναι μέχρι να κλείσει κάποιος το 41ο έτος της ηλικίας του. Δηλαδή, αν κάποιος υποβάλει αίτηση ακόμα και μια μέρα πριν να κλείσει τα 41 του, θεωρείται νέος γεωργός και έχει κάποια παραπάνω ωφελήματα σε σχέση με τους υπόλοιπους μας. Λοιπόν, οι παρεμβάσεις οι τελευταίες που είχαμε και είναι οι καλύτερες που είχαμε ως τώρα και θα πρέπει να σας πω ότι είναι το ευθαρρυντικό της υπόθεσης ότι πάνω
στα πράσινα πράγματα οι καταστάσεις βελτιώνονται, εν τούτες οι δύο πάμε. Η 4-1-1 και η 4-1-2. Έχουμε ξεφύγει πλέον από το ποσοστό επιδότησης του 40%. Έχουμε πάει αυτόματα στο 60% για γεωργούς που δεν είναι επαγγελματίες και για γεωργούς που είναι άνω των 41%. Άρα, και αμέσως που λέμε ενός γεωργού κάνουμε μια επένδυση 40% και το ΦΠΑ δικό σου, έλεγε ο άλλος προτιμώ να το κάνω μόνος μου για να μην καθυστερώ. Τώρα όμως είμαστε στο 60% μήνυμο και όταν μπαίνουν πράσινες δράσεις θα πρέπει να σας πω ότι φτάνουν το 80%. Και ποιες είναι οι πράσινες δράσεις? Φωτοβολταϊκά όλων των τύπων. Net metering, αυτόματα, net billing, ακόμα και το εκείνο που είναι το virtual, δεν είμαι τέτοια. Μπράβο, ακόμα και εκείνο έχει ενταχθεί πλέον που δεν το είχαμε παλιά. Στις περιοχές που βρίσκονται κοντά στη θάλασσα μπορούν να επιδοτηθούν ακόμα και μονάδες αφαλάτωσης. Η κατασκευή που μας έδειξε η Σοφία, που είναι έναν είδος δεξαμενής με νάιλον, και εκείνο μπορεί να χρηματοδοτηθεί. Επίσης, μπορούμε να φτάσουμε και σε πιο εξειδικευμένη. Όλα τα τυπώζητα και επιδοτούνται με βάση τα κυβικά. Δηλαδή, αν εσύ θέλεις 10 κυβικά, κάπως σε 20 κυβικά, πολλά τα πράγματα και συνδέονται. Άρα, εγώ να σας πω ότι πολλά πράγματα να πρέπει να τα δείτε και λίγο με το σύμβουλο σας που κάνετε τις αιτήσεις σας. Γιατί τούτα τα μέτρα ειδικά δεν μπορείτε να τα κάνετε μόνοι σας. Είσαστε υποχρεωμένοι να έχετε σύμβουλο υγειογόνων. Υπάρχουν οι καταλόγοι κάτω χαμηλά, 15 άτομα σε όλη την Κύπρο. Μπείτε μέσα, βρείτε κάποιον, συζητήστε μαζί του να σας πει τι μπορείτε να συνδέσετε. Να σας πω ακόμα ότι ακόμα και στην περίπτωση των πλέον των θερμοκηπίων, που για παράδειγμα έναν άτομο άνω των 41 θα έπιανε μια επιδότηση 60%, ερχόμαστε και λέμε του ότι αν κάνεις ποταμούς και μαζεύεις τα βρόχινα και έρθεις να κάνεις τις δεξαμενές σου κτλ. Κάποια πράγματα που γίνα μπορούν να σου επιδοτήσουν το 80%. Ή κάποιος πέφτει και λέει, να κάνω ξερολιθιές. Μπορώ να επιδοτήσω ξερολιθιές? Βέβαια. Είναι 76 ευρώ το μέτρο ή το τετραγωνικό. Το μέτρο, πάλι 80% ας πούμε είναι η επιδότηση. Και τα δικτυοκήπια. Αλλά τώρα αν έρθεις στο δικτυοκήπιο και πεις μου ή στο θερμοκήπιο ότι να το επιδοτηθείς 60%. Και πεις μου να βάλω και φωτοβολταϊκό δίπλα, πέρα από η ότι είσαι θα πιάει αυτόματα επιπλέον 100 μονάδες. Μόνο και μόνο επειδή είναι να βάλεις πράσινη δράση μέσα. Το φωτοβολταϊκό είναι να επιδοτηθεί 80%. Δηλαδή, αν έχουμε μια αίτηση που απλώς κάποιος ήθελε να μπει με έναν τραχτέρ, να ισοπεδώσει γη, να βάλει ένα θερμοκήπιο να καλλιεργεί και σπαταλά νερό, ταυτόχρονα όμως έρχεται και βάλεις μια πράσινη δράση, η αίτηση σου έφυγε 100 μονάδες πάνω. Γιατί έβαλες πράσινη δράση? Περιμένουμε να ανοίξει τέλος του χρόνου, πρέπει να ανοίξει το προηγούμενο μήνα. Ναι, αλλά πάνω στο ίδιο είναι να κινηθούμε πάνω κάτω και τώρα. Η μόνη διαφορά στο προηγούμενο που έκλεισε 20-12-24, έκλεισε πολλά πρόσφατα. Η μόνη διαφορά είναι ότι σε αυτό το μέτρο επί τα λεφτά που έχουμε στην Ιταλία, χωρίσαμε την Κύπρο σε υψόμετρα. Και ήρθαμε και είπαμε ότι οτιδήποτε έχει να κάνει με πράσινες δράσεις ανεξάρτητα του υψομέτρου θα δικαιούνται μόνο οι επαγγελματίες γεωργοί, ενώ οι γεωργοί, ακόμα και ερασιτέχνες άνω των 400 μέτρων, δικαιούνται να κάνουν τα πάντα. Διαφορά να συνδέει επαγγελματίες κοινωνικές ασφαλίσεις? Όχι μόνο. Πλέον, όσο τώρα ήταν οι κοινωνικές ασφαλίσεις, πλέον την καινούργια χρονιά έχουμε και το μητρό αγροτών. Εντάξει, μπορώ να σας ακούετε λίγο πονοκέφαλος, αλλά είναι κάτι το οποίο αν θέλετε παραπάνω ενημέρωση που μπορώ να σας πω τι πρέπει να κάνετε. Ναι, ο επαγγελματίας, παιδιά, είναι επαγγελματίας της κοινωνικής ασφαλίσεις, δείχνει ότι ρε παιδί μου, που δουν το πράγμα, βγάλω εισοδήματα και πληρώνω στο κράτος της κοινωνικής ασφαλίσεις και είμαι πλέον και στο μητρό αγροτών του Τμήματος Γεωργίας στην κατηγορία των επαγγελματιών. Αν θέλουμε, αν είναι εύκολο να μπούμε απλά μέσα σε ένα, ή δεν έχουμε χρόνο. Εντάξει, με τη Σοφία, Σοφία, μάλιστα, να σας πω ότι υπολογίζουμε ότι στο καινούργιο σχέδιο που έπρεπε να ανοίξει, αλλά μάλλον να ανοίξει τέλος του καλοκαιριού, δεν θα έχουμε τους περιορισμούς του υψομέτρου. Τι σημαίνει το πράγμα? Σημαίνει ότι θα λάβουμε κριτήρια μοριοδότησης σε άλλα πράγματα. Και ναι, οι πράσινες δράσεις διούν σας παραπάνω μόρια. Δηλαδή, αν έρθετε να κάνετε ξερολιθιές, θα βάλουμε φωτοβολταϊκά, ακόμα και τα δίχτυα, παιδιά, τα αντιχαλαζικά δίχτυα.
Σκεφτείτε τώρα ότι έχετε μια φυτεία, λαχανικά, δεντρώδεις καλλιέργειες, και θέλετε να κάνετε μια κατασκευή η οποία θα είναι για αντιχαλαζικά δίκτυα, θεωρείται πράσινη δράση. Γιατί εξασφαλίζετε την καλλιέργεια σας στο να μην κινδυνεύσει από ακραία καιρικά φαινόμενα. Όταν πάνω στην αίτησή σας παίρνει επιπλέον μοριοδότηση ως πράσινη δράση και έχετε και 80% χρηματοδότηση για αυτό το πράγμα. Ακόμα και στα δίκτυα για τα πουλιά. Δηλαδή, κάποιος έχει το καλλιέργεια και θέλει να κάνει εγκατάσταση δικτύο για να αποτρέψει τα πουλιά, πάλι θεωρείται πράσινη δράση, πάλι πιάνει επιπλέον μόρια πάνω στην αίτησή του και επίσης και εκείνο κοστολογείται, επιδοτείται με 80% έναντι κάποιου μηχανήματος που, για παράδειγμα, καταστροφέας. 60% είναι επιδοτική. Ή θέλω να κάνω περίφραξη, 60% η περίφραξη. Το φωτοβολταϊκό, τα δίκτυα, οι δεξαμενές, τούτα είναι 80%. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν μια εικόνιμη παρέμβαση, δεν ήταν στο πρόγραμμα, επειδή όμως είναι σημαντικό να βλέπετε το χρηματοδοτικό για από η Σοφιατρή. Μιλήσατε και με την Χριστίνα εκτός μαθήματος. Είναι μέσα και έχει τελειώσει τους γεωγόνους του οποίοι κάνουν επίσης και τα ζητήματα αυτά. Οπότε